να βλέπετε και ευχαριστούμε καταρχήν για το ενδιαφέρον να παρακολουθήσετε αυτό το κλινικό φροντιστήριο με θέμα την νεότερη τεχνολογία, όχι μόνο της αντλίας ινσουλίνης, αλλά και τους αισθητήρες. Και τουλάχιστον η προσωπική μου γνώμη είναι, δεν ξέρω αν και της κυρίας Μητράκου, ότι αυτό θα είναι το μέλλον. Άλλωστε, μάλλον σύντομα αναμένεται και η οριστική λύση του προβλήματος να βγει και στο εμπόριο. Οπότε, τουλάχιστον για τα άτομα με σακαρό διαβήτη τύπου 1, όσο πιο καλά προσαρμοσμένα θα είναι στη νέα τεχνολογία, τόσο πιο εύκολα και θα ανταποκριθούν. Εκτός από τις παρουσιάσεις που αναφέρονται στο πρόγραμμα, βέβαια, επειδή ο κύριος Κοέν την έκανε χθες την παρουσίασή του, επειδή ήθελε να φύγει, θα γίνει μια παρουσίαση και από την εταιρεία Medtronic, με όλα τα δεδομένα, ίσως και για κάποιες νεότερα μοντέλα τα οποία ετοιμάζει, και να ακολουθήσει και μια συζήτηση με όλες τις απορίες τις οποίες τυχόν θα έχετε. Θες να πεις κάτι και σε μήνα, ναι. Ναι, ότι η τεχνολογία δεν είναι μόνο το μέλλον, είναι επιτακτική για το παρόν. Γιατί όπως θα δείτε και από τις παρουσιάσεις που θα κάνουμε, ότι τουλάχιστον η συνεχής καταγραφή είναι επιτακτική τώρα, γι' αυτό και πήρε έγκριση και το Libre. Και σιγά σιγά θα πρέπει να επεκταθεί αυτό και στον τύπου 2 διαβήτη. Άρα είναι επιτακτική και όχι μέλλον. Να αρχίσουμε τις παρουσιάσεις με την κυρία Γιαννουλάκη, η οποία είναι κλινική διαιτολόγος σε εμάς, το Διαβητολογικό Κέντρο του Νοσοκομείου ΑΧΕΠΑ, και θα μας κάνει την πρώτη παρουσίαση για τον τρόπο που διαχειριζόμαστε και τη διατροφή.